Καβουρόσουπα. Καπετάνιε, ξύπνα, έχω επίγοντα νέα. Κοίτα, καπετάνιε. Γρήγορα πηγαίνετε στους οσύμβιες λέμφους. Ο καπετάνιος θα βγει τελευταίος. Ρίθιε, τι έπαθες, μήκα σε τσίπησε γιατί με τρόμαξες τόσο Μα πολύ. κοίτα τι γράφει στην εφημερίδα σήμερα. Σήμερα η μόδα σε όλο το εστιατόριο είναι να σερβίρουν καβουρόσουπα. Γιατί με αφορά αυτό, εμένα δεν μ' αρέσει καθόλου η καβουρόσουπα. Προτιμώ μια μπριζόλα στα κάρβουνα ή καπνί στο Σολομό. Το κατάλαβες αυτό, ηλίθιε, το χώρισε επιτέλους το άδειο σου κεφάλι. Ναι, τα λεφτά όμως σου αρέσουν, δεν σου αρέσουν? Φυσικά και μου αρέσουν, εννοείται να η ομορφιά τους. Σαν μουσική. Τι υπέροχη μυρωδιά. Λατρεύω τα λεφτά. Θέλω να έχω πολλά, πάρα πολλά. Όσο πιο πολλά έχω, τόσο πιο ευτυχισμένος είμαι. Πιο πολλά, πιο καλά, πιο πολλά, πιο καλά. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι δεν έχω αρκετά. Είμαι φτωχός ο καημενούλης. Εγώ ξέρω. Τι πράγμα? Ξέρω πως θα βγάλεις πολλά χρήματα. Δεν σε πιστεύω. Πώς είναι δυνατόν ένα πανηλήθιο καγκουρό σαν εσένα να έχει μια καλή ιδέα για να βγάλουμε χρήματα? Απλώς θα πιάσουμε πολλά καβούρια. Φυσικά και θα τα πιάσουμε. Θα τα πιάσουμε όλα και θα τα πουλήσουμε πανάκριβα. Υπέροχη ιδέα. Επιτέλους θα γίνουμε πλούσιοι. Ας με γυρίσει κάποιος ανάποδα. Πρόσεχε που πηγαίνεις, Ανόητε, και μην ξανάρθεις ποτέ εδώ. Θα τους εντυπωσιάσω όλους με το καινούριο μου καταπληκτικό κουστούμι. Γιατί δεν προσέχεις που πηγαίνεις? Κοίτα τι έκανες στο κουστούμι μου. Το πρόβλημα είναι η μάσκα μου. Δεν είναι σωστά τα γυαλιά και δεν βλέπω καλά. Κάποια μέρα θα τα φτιάξω καινούρια. Δικαιολογίες. Η αλήθεια είναι ότι είσαι απρόσεκτος. Όλοι με μισούν. Κανείς δεν μ' αγαπάει εμένα. Θα φύγω και δεν θα ξαναγυρίσω ποτέ. Είναι η μόνη λύση. Ναι, πήγαινε και μην ξαναγυρίσεις. Καρασάπο, για πες μου, τι έκανε ο Ρούντι και σε νευρίασε τόσο? Όλοι του φωνάζουν επειδή υπάρχει λόγος. Προκαλεί χάος αυτός. Και λίγα λες, φίλε μου. Κοίτα τι έκανε πάλι, κοίτα. Ο κήπος μου. Ο καημένος ο Ρούντι, αυτό το πλάγιο περπάτημά του δημιουργεί πολλά προβλήματα. Με αυτή την παγίδα θα πιάσουμε πολλά καβούρια. Εκατοντάδες, χιλιάδες, εκατομμύρια, μιλιούνια. Θα τα πιάσουμε όλα τα καβούρια, καπετάνιε. Ήδη πιάσαμε ένα. Είναι βαρύ. Είναι μεγάλο, τεράστιο, άντε λίγο ακόμα. Άχω, πιάσαμε το χταπόδι. Μπόινγκ, βγάλε με γρήγορα, από εδώ. Καπετάνιε μου, καπετάνιε μου, καπετάνιε που είσαι, πες μου. Εδώ είμαι, ηλίθιε, βγάλε με αμέσως, ηλίθιε, άντε. Βγάλε με. Δεν ξέρω γιατί να σε βοηθήσω, το μόνο που κάνεις είναι να μου φωνάζεις. Πω τι μεγάλο ψάρι, να το πιάσουμε. Όχι, είναι ξυφίας. Και πού είναι το πρόβλημα, μου λες? Αν του επιτεθούμε θα νευριάσει και θα μας καρφώσει με τη μύτη του και θα πονάμε πάρα πολύ. Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω, όχι. Και τι θα κάνουμε δηλαδή? Πρέπει να φάμε κάτι. Έχουμε να φάμε εδώ και 2 μέρες. Η κοιλιά μου όλο γουργουράει. Να σκεφτούμε κάτι επιγόντως. Πρέπει να βρούμε ένα κίνδυνο ζώο που δεν θα μας επιτεθεί. Πρέπει να προσέξουμε πολύ. Δεν μπορούμε να κάνουμε λάθος, όχι.
Βλέπω ένα! Έρχομαι! Θα σε φάω! Γεια! Κάντο, δεν με νοιάζει πια. Δεν έχει σημασία. Κανένας δεν με θέλει εμένα. Κανένας. Τι νομίζεις ότι κάνεις? Θα φάω αυτό το καβούρι! Τα καβούρια δεν χωνεύονται. Θα κάτσουν στο στομάχι σου και θα αρρωστήσεις ηλίθιε. Η ατυχία! Έπιασα ένα ζώο χωρίς πρόβλημα και δεν μπορώ να το φάω! Θα με φας ή όχι? Άντε, περιμένω, έλα. Αδυνατό! Έλα, μας φωνάζει ο Βίνεγκαρ. Πάμε, πάμε. Όχι, περιμένετε, μη φεύγετε. Ω Θεούλη μου, κανείς δεν με θέλει εμένα, ούτε καν για να με φάει. Ορίστε, καπετάνιε. Αποφάσισα να σας στείλω σε μια αποστολή που είναι πολύ σημαντική για το μέλλον Τι μου. είναι αυτή τη φορά, τι θέλεις? Μήπως πρέπει να βρούμε κάποιο θησαυρό με διαμάντια, με χρυσό? Θέλω να μου βρείτε Τι καβούρια. τα θέλεις τα καβούρια? Να μη σε αφορά. Πηγαίνετε να εκτελέσετε τις διαταγές μου γρήγορα. Μην ανησυχείτε, κύριε. Θα γεμίσουμε το πλοίο σας με καβούρια. Κάντε τι σας λέω. Πηγαίνετε να μου φέρετε πολλά καβούρια. Θέλω αποτελέσματα. Δεν είναι κάτι που κάνουμε συχνά, αλλά μην ανησυχείτε, θα τα καταφέρουμε. Τι τραγικό μέλλον με περιμένει άραγε. Είμαι μονάχος και έρημος. Δεν θα συμμετάσχω σε κανέναν αγώνα. Είναι η μοίρα μου αυτή. Αχ, Ρούντι, γιατί δεν πας να κλάψεις κάπου αλλού? Μου φέρνεις πονοκέφαλο, δεν αντέχω άλλο. Φεύγω και δεν θα ξαναγυρίσω ποτέ πίσω. Συγγνώμη, Ρούντι, δεν ήθελα να σε πληγώσω, συγγνώμη. Τι κάνεις εδώ τόσο μακριά από το σπίτι σου, Ρούντι? Φεύγω, θα πάω πολύ μακριά. Λογαριάζεις δηλαδή να πας διακοπές? Όχι, φεύγω για πάντα. Δεν θέλω να μείνω σε έναν ωκεανό που όλοι με μισούν. Είμαι δυστυχισμένος. Δεν σε μισούν, απλά τους δημιουργείς πολλά προβλήματα. Κατά τα άλλα σε συμπαθούν. Το λες για να μου φτιάξεις το κέφι, έτσι. Αλλά το έχω αποφασίσει και φεύγω, δεν θα γυρίσω ποτέ. Αυτός ο Ντέλφι μιλάει στον κάβουρα. Αν τον πιάσουμε τώρα θα μας Ας επιτεθεί. περιμένουμε να φύγει! Θα τον πιάσουμε πανεύκολα χωρίς να μας ενοχλήσει καθόλου ο Ντέλφι! Δεν μπορούμε να περιμένουμε. Πρέπει να τον πιάσουμε και να τον πάμε στο πλοίο του Βίνεγκαρ. Όχι όσο είναι εκεί ο Ντέλφι! Για μένα το μεγάλο καρχαρία τίποτα δεν είναι αδύνατο. Κοίτα με λοιπόν προσεκτικά και μάθε, φίλε μου, πώς θα τρομάξει ο Ντέλφι. Κοίτα. Φοβερό! Είσαι επίπεδο σαν τις σελίδες ενός βιβλίου! Σε παρακαλώ μείνε, όλοι σ' αγαπάμε. Δεν θα με πείσεις να γυρίσω πίσω. Είπα ότι θα φύγω και θα Μα φύγω. γιατί είσαι τόσο πεισματάρης? Δεν συνειδητοποιείς πως όλοι σε χρειάζονται? Ναι, αλλά γιατί με χρειάζεστε? Για πολλούς λόγους και για να σου πω ένα παράδειγμα. Τι έκανες στον καημένο τον Ντέλφι? Τίποτα, απλά τον έβαλα να κοιμηθεί. Τώρα ήρθε η σειρά σου. Έρχεται προς τα δω ένας βράχος! Πρέπει να χαίρεσαι που βλέπεις έγκαιρα τους βράχους, Σάρκι, ιδίως μετά τη δική μου προειδοποίηση, σωστά! Μόλις μου έξω θα σου δείξω τι σημαίνει προειδοποίηση. Καλά, έχεις απίστευτο χιούμορ, Σάρκι! Τίποτα. Ούτε ένας Θα κάβουρας. εξαφανίστηκαν όταν μας είδαν. Οι κάβουρες τρέχουν πολύ γρήγορα. Διαταγές, Διαταγές, καπετάνιε. καπετάνιε.
Πόσους κάβουρες πιάσατε? 1.000, 2.000, 100.000, 500. Μόνον ένα. Κι αυτό έγινε με μεγάλη δυσκολία. Τι να μου κάνει ένας κάβουρας? Πρέπει να πιάσετε χιλιάδες, αλλιώς δεν θα γίνω ποτέ πλούσιος. Ναι, αλλά δυστυχώς δεν ξέρουμε πού να τους βρούμε. Πες μου εσύ, δεν ξέρεις που είναι οι φίλοι σου? Ναι, αλλά δεν θα σου πω ποτέ. Καλά, αυτά θα το δούμε. Δέλφη, τι συμβαίνει, αισθάνεσαι άσχημα? Τι συμβαίνει, φίλε μου, Μόλις είδα έναν εφιάλτη. Τραπήσου, δεν είναι ώρα για ύπνο. Άντε σήκω, έχουμε δουλειά, έλα. Ο πονηρός ο Σάρκι με νάρκωσε. Μου έριξε χλωροφόρμιο στο στόμα. Σίγουρα κάτι σκαρώνει αυτός. Ανησυχώ. Είδες πουθενά το ρούτι? Αν αναφέρεσαι σε αυτόν τον ηλίθιο που μου χάλασε το κουστούμάκι μου, όχι, δεν τον έχω δει. Σίγουρα τον έπιασαν ο Σάρκι και ο Σάρκο. Πάμε στην επιφάνεια να δούμε πού τον πάνε και να τον βοηθήσουμε. Έλα! Ο Βίνεγκαρ τον κρατάει εχμάλωτο μέσα στο κλουβί. Τι θα το κάνει? Δέλφη, πρέπει να τον σώσουμε. Το πλοίο του Βίνεγκαρ είναι πολύ γρήγορο για μας. Έχω όμως μια καλύτερη ιδέα. Μπουμπά! Μπουμπά! Πού είναι η φωλιά σου? Μίλα, γιατί θα βάλω τον Boeing να σε χτυπήσει. Δεν έχω φίλους, δεν με θέλει κανείς. Άσε τις ανόητες ιστορίες, πες μου που είναι. Και πού θες να ξέρω που είναι, όταν δεν ξέρω εγώ που είμαι, ούτε και που πηγαίνω. Θα με κάνεις να χάσω την υπομονή μου γρήγορα, Boeing. Άρχισε να τον χτυπάς. Τραγούδα γιατί θα σε χτυπήσω, μπουμπά! Εντάξει, αφού το θέλετε, θα τραγουδήσω. Μπράβο, περίμενε να κρατήσω σημειώσεις. Ο υπέροχος είναι ο ωκεανός κάθε πρωί που ξυπνάω και τρώω πρωινό. Λα. Είμαστε υπέροχοι καβουρές της θάλασσας. Λα. Είμαστε οι πιο δυνατοί. Σταμάτα. Γιατί, δεν σου άρεσε? Φυσικά και όχι. Δεν έχω ξανακούσει τίποτα πιο απέσιο σε όλη μου τη ζωή. Θέλεις να πεις ότι τραγουδάω απέσια? Εσύ δεν τραγουδάς, παιδί μου, στριγγυλίζεις σαν κανένας ιστερικός. Εγώ, ιστερικός? Ναι. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη προσβολή. Δεν πρόκειται να σου πω τίποτα. Και ποιος νομίζω ότι είσαι, παλιοκαβούρι? Πες μου αμέσως που βρίσκονται όλα τα άλλα καβούρια. Boeing, πες σε αυτόν τον ηλίθιο τι θα πάθει αν δεν μιλήσει. Ξεκαθαρισέ του το για να καταλάβει επιτέλους. Θα σου δώσω μια δυνατή μπουνιά, μπουμπά! Ξέφυγε, πήγαινε να τον βρεις. Ότιμος ο απατεώνας, ανατείναξε τις μηχανές. Ανατείναξε και το σύστημα πλοήγησης. Ύστερα από αυτό δεν θα μπορέσουμε να ξαναπλέψουμε, καπετάνιε. Πιάσε το παλιό καβούρι, πριν αυτό το ηλίθιο καταφέρει και βουλιάξει το πλοίο μου. Γρήγορα! Δεν νομίζω πως ο Ντέλφι θα είναι εκεί που τον Κάνεις αφήσαμε. λάθος, κοίτα, κοιμάται ακόμα. Νόστιμος φαίνεται. Δεν σου φτάνει που σπασες τα μούτρα σου στα βράχια. Θες να πονέσεις κι άλλο? Σάρκο, περικύκλωσέ τον να μην Και φύγει. πού θα βρω σκηνή να τον περικυκλώσω? Τι θα το κάνεις στο σκηνή? Για τον κύκλο. Ηλίθιε, δεν καταλαβαίνεις. Περικύκλωσέ τον γρήγορα. Άντε ηλίθιοι, σας περιμένω. Όλο αυτό μας συμβαίνει. Εσύ φταίς. Ποτέ δεν κάνεις κάτι σωστό. Άσε εμένα, ξέρω από αυτά εγώ. Πολύ καλά, κάντο μόνο σου. Έλα, μην είσαι δηλός, προχώρα. Έλα. Ω Θεέ μου, δεν ήξερα πως παίζεις τόσο καλά μουσική. Ελπίζω να μ' αφήσεις να παίξω κι εγώ και να κάνουμε ένα ωραίο συγκρότημα. Αν σε πιάσω λιμονό σου. Εγώ
πόδιλα να κατέβομαι σε ό,τι δεν με αφορά. Πες μας, κακομοίρη, τι θέλει ο Βίνεγκαρ το Ρούντι και πού θα το πάει. Κι αν δεν θέλω να σας πω. Καλά με πείσατε, θα σας πω. Είσαι άτυχος, μ' αρέσει πάρα πολύ να χτυπάω τον τύμπανο. Έσπασε το τιμόνι. Αυτό το καταραμένο καβούρι μου κατέστρεψε το πλοίο. Όταν το πιάσω θα το κλείσω σε αυτό το κλουβί μια για πάντα. Καπετάνια, έκανε τρύπες στο πλοίο. Πολλές, μπάζουν νερά. Πρέπει να βιαστούμε. Νομίζω ότι θα πέσουμε πάνω σε αυτά τα βράχια. Κινδυνεύουμε, καπετάνιε. Ελπίζω να μην κατέστρεψε τίποτα άλλο. Ναι, τρύπησε τη δεξαμενή νερού και έφαγε και όλες τις προμήθειες του πλοίου. Δεν έχει μείνει τίποτα. Ο άτιμος θα μας αφήσει θεονίστικους. Τουλάχιστον άφησε τη στολή κατάδυσης και τις οσίβιες λέμβους. Κάτι είναι κι αυτό. Δεν θα ωφελήσουν πουθενά αν αυτό το τέρας αποφασίσει να συνεχίσει την καταστροφή του. Πού να είναι, Boing. Εγώ πάντως δεν ακούω καθόλου θόρυβο. Λες να έπεσε στη θάλασσα, καπετάνια. Τυχεροί θα είμαστε. Κοίτα, διαλύει τα πάντα. Μην τολμήσεις να κουνηθείς, θα σε καρφώσω σαν ελιά. Μπορείς να τριγυρνάς όσο θες, αλλά δεν θα μου ξεφύγεις. Μπράβο, Boing, πολύ καλά. Μην τον αφήσεις να το σκάσει. Να βρούμε το Βίνεγκαρ, ο Ρούντι κινδυνεύει. Πρέπει να υποφέρει πολύ ο καημενούλης. Αν δεν μου απαντήσεις, σε προειδοποιώ ότι θα το μετανιώσεις πάρα πολύ πικρά. Πεινάω πολύ. Ακούς, πεινάω πολύ. Θέλω να Θα φάω. φας μόλις μου πεις που βρίσκονται τα υπόλοιπα χιλιάδες καβούρια. Απάντησέ μου τώρα, αλλιώς δεν θα φας. Μα πεινάω πολύ, πεινάω. Σταμάτα και απάντησέ μου αμέσως. Πεινάω πολύ, σου λέω. Δεν θα σου δώσω να φας. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? Ναι, είμαι πολύ σίγουρος γι' αυτό. Όσο υπέροχος είναι ο ωκεανός, το πρωί ξεκινάω και παίρνω πρωινό. Τι Θα σου είπες? φέρω να φας. Ξεκίναμε ορεκτικά, πατέ με ντρέσινγκ και μους με βατόμουρο, λίγη μιλόπιτα, φράουλες με σαντιγί και διάφορα. Για περίμενε, τι νομίζεις ότι είναι εδώ. Φέρ του ξερό ψωμί για να πνιγεί γρήγορα. Τι υπέροχος που είναι ο ωκεανός. Καλά, Λα, λα, λα. καλά. Ωραία, κράτα σημειώσεις. Θέλω λιωμένο τυρί, φράουλες με κρέμα όπως σου είπα, μου σοκολάτα και ένα μεγάλο παγωτό. Αν συνεχίσει να περιδρομιάζει έτσι, εμείς θα τρώμε ξερό ψωμί μέχρι να πνιγούμε, καπετάνιε. Θα είναι καλύτερα από το να ακούμε να τραγουδάει. Δεν βλέπω καμιά κίνηση στο κατάστρωμα. Αχα, θα ανέβω εγώ τώρα αμέσως. Να προσέξεις, Καρασάπο, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Μα είναι όλα πολύ νόστιμα. Θα μου πεις τώρα αυτό που θέλω να μάθω. Όχι, δεν γίνεται τώρα, αργότερα. Πρώτα θα πάρω έναν υπνάκο. Βαρέθηκα τα κόλπα σου. Ή θα μου πεις τώρα αμέσως αυτό που θέλω να μάθω από όνειρο καβούρι, ή αλλιώς θα... Άκου, καπετάνιε, κάποιος είναι στο κατάστρωμα, τον ακούς. Έχουμε εισβολέα, ενδιαφέρον. Θα απολαύσει την υποδοχή που του αξίζει. Βλέπω ότι είναι ο φίλος μας Καρατσάπο. Εγώ θα τον κανονίσω. Μπούμπα! Πού είναι οι τρόποι σου? Δεν μπορείς να δίνεις έναν τόσο σημαντικό επιβάτη. Δεν είναι σωστό. Αποφάσισα να σε πυροβολήσω. Προχώρα! Αν τολμήσεις να ξανανεύεις στο πλοίο μου, θα σε τηγανίσω! Φύγε! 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 Γρήγορα, Καρασάπο, ο Βίνεγκαρ δεν αστιεύεται. Το ίδιο ισχύει και για σένα, Ντέλφι. Φύγε γρήγορα από εδώ, αλλιώς θα σε κάνω να μοιάζεις με τυρί από τις πολλές τρύπες. Πες μου, Καρασάπο, μήπως είδες το Ρούντι πουθενά μέσα στο πλοίο? Όχι, αλλά άκουσα τη φωνή του. Νομίζω ότι είναι καλά. Αλλά θα είναι δύσκολο να τον ελευθερώσουμε. Μόλις μας δει ο Βίνεγκαρ θα αρχίσει να μας πυροβολεί. Πρέπει να βρούμε ενισχύσεις. Έχεις δίκιο, ακολούθησέ με, Καρασάπο.
Σε ρωτάω για τελευταία φορά, πού θα βρω τα υπόλοιπα καβούρια, πες μου! Μα σας το είπα και πριν ότι δεν ξέρω. Και πώς γίνεται να μην ξέρεις, Ήμουνα πάντα εργένης, χωρίς σπίτι και χωρίς φίλους. Είναι θλιβερή η ιστορία. Ας τα σάπια σε μένα, γιατί θα σε τηγανίσω τώρα αμέσως. Δεν με θέλει κανένας. Όλοι με διώχνουν. Δεν με θυμούνται Δεν με καν. ενδιαφέρει καθόλου η αξιολύπητη ιστορία σου. Πρέπει να πέσαμε στα βράχια. Βινεγάρασε το Ρούντι, αλλιώς θα έχεις να κάνεις με μας. Με θέλουν, με θέλουν. Όλοι οι φίλοι μου με θέλουν. Ο Αλήθεια. καπετάνιος Βίνεγκαρ δεν τρομάζει από κανέναν. Φύγετε που σας πυροβολήσω. Ελάτε όλοι μαζί να βυθίσουμε το πλοίο. Κοίτα τι λέει στην εφημερίδα, καπετάνια. Η καβουρόσουπα δεν είναι πια στη μόδα. Τώρα παντού σερβίρουν μόνο χελωνόσουπα. Να πιάσουμε χελώνες! Καγκουρόσουπα θα φτιάξω. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Φαίνεσαι ευτυχισμένος τώρα, Ρούντι. Από τότε που το χταπόδι μου έβαλε αυτό το ραντάρ, δεν έχω πέσει ποτέ πάνω σε κανέναν. Υπέροχα, χαίρομαι πάρα πολύ για σένα. Όμως δουλεύει με μπαταρίες και δεν κρατάνε πολύ.